Σε πολλές γλώσσες, η λέξη που σημαίνει χρησιμοποιώ έχει μία ή δύο συλλαβές. Εντάξει, υπάρχουν και εξαιρέσεις. Γιατί χρειάζονται 5 συλλαβές για να πούμε κάτι τόσο απλό? Όταν η ερώτηση έχει να κάνει με κάτι πολύπλοκο στα ελληνικά, η απάντηση συνήθως είναι μία. Ετυμολογία. Η λέξη χρησιμοποιώ έχει μέσα ένα επίθετο και ένα αρχαίο ρήμα. Χρήσιμο είναι αυτό που βοηθάει σε κάτι και ποιώ στα αρχαία ελληνικά σημαίνει κάνω ή φτιάχνω. Σήμερα στα νέα ελληνικά πια δεν λέμε ποιώ, αλλά η λέξη υπάρχει μέσα σε πολλές άλλες. Το ποιώ συχνά έχει μία παρόμοια λειτουργία με το αγγλικό fine ή το eyes και το λατινικό ficare ή το isare. Για παράδειγμα, απλοποιώ, ενοποιώ, νομιμοποιώ, σταθεροποιώ, κινητοποιώ, δαιμονοποιώ, θεοποιώ, ενεργοποιώ, μεγαλοποιώ, τελειοποιώ. Το ίδιο γίνεται και στα αγγλικά και σε γλώσσες που προέρχονται από τα λατινικά. Για παράδειγμα, το αγγλικό fine και το ισπανικό ficar προέρχονται από το λατινικό ρήμα facere που σημαίνει κάνω ή, αν προτιμάτε, ποιώ. Το αγγλικό eyes, το ισπανικό isar, το γερμανικό isieren προέρχονται από το λατινικό iso που είναι το ελληνικό ίζο και που χωρίς καμιά ντροπή πέρασε στα λατινικά. Καλά, σταματάω. Το ρήμα ποιώ έχει δώσει 3 ουσιαστικά που υπάρχουν ακόμα στα νέα ελληνικά. Ο άνθρωπος που φτιάχνει κάτι λέγεται ποιητής ή ποιήτρια. Αυτό που φτιάχνει λέγεται ποίημα. Και αυτό που κάνει ενώ το φτιάχνει λέγεται ποίηση. Σήμερα, στα νέα ελληνικά, αυτές οι 3 λέξεις σημαίνουν κάτι άλλο. Για παράδειγμα, αυτό είναι ένα ποίημα. Κάπου στο μικρό μπαλκόνι η Ντίνα η γάτα νιώθει μόνη. Χάδια θέλει, έστω ένα, από κάποιον, μα όχι εσένα. Σίγουρα ένα πολύ βαθύ και φιλοσοφικό ποίημα από έναν μεγάλο ποιητή του σήμερα. Ποίηση για λίγους και μόνο για εκείνους που την καταλαβαίνουν. Η λέξη ποιητής με την παλιά σημασία της, δηλαδή αυτός που φτιάχνει, υπάρχει ακόμα σε κάποια χριστιανικά βιβλία, σε φράσεις όπως «ο ποιητής των όλων» ή «ο ποιητής των πάντων», δηλαδή αυτός που έφτιαξε τα πάντα, αυτός που έφτιαξε τον κόσμο. Σημαίνει δηλαδή Θεός. Όμως αυτό είναι πολύ σπάνιο και σήμερα ποιητής σημαίνει κυρίως αυτός που γράφει ποίηματα. Δηλαδή εγώ. Το ποιώ είναι μια συχνή κατάληξη στα ελληνικά, αλλά δεν έχει μόνο αυτή τη μορφή, έχει και αυτές. Πάμε να τις δούμε. Οι λέξεις που τελειώνουν σε ποιός σημαίνουν τον άνθρωπο, γυναίκα ή άντρα, που φτιάχνει κάτι. Όχι ποιος, ποιός. Έτσι, μία φαρμακοποιός φτιάχνει φάρμακα και ένας οργανοποιός φτιάχνει μουσικά όργανα. 2 αμερικανικές ταινίες, αυτή και αυτή, έχουν ως ελληνικό τίτλο «Αυτόν και αυτόν». Ηθοποιός λέγεται ο άνθρωπος που παίζει έναν ρόλο στο θέατρο ή στον κινηματογράφο και λέγεται έτσι επειδή στα αρχαία ελληνικά η λέξη ήθος σημαίνει χαρακτήρας αλλά και ήθος.
Δηλαδή, οι ηθοποιοί κάνουν δύο πράγματα. Παίζουν έναν ρόλο, έναν χαρακτήρα, αλλά και μορφώνουν μέσα από το ήθος των ρόλων τους. Με άλλα λόγια, οι ηθοποιοί αναπαριστούν και ταυτόχρονα διαμορφώνουν το ήθος μιας κοινωνίας. Η τέχνη του ηθοποιού λέγεται ηθοποιία. Η ηθοποιία είναι η δραματική τέχνη. Με την ίδια λογική, η τέχνη του οργανοποιού λέγεται οργανοποιία και η τέχνη του Τζον Τόλκιν και του Τζορτζ Μάρτιν λέγεται μυθοποιία. Τώρα, κάποιος που φτιάχνει έπιπλα είναι επιπλοποιός. Η τέχνη του λέγεται επιπλοποιία και το μέρος που φτιάχνει έπιπλα είναι το επιπλοποιείο, όπως και το μέρος που φτιάχνει μουσικά όργανα είναι το οργανοποιείο. Αν έχετε πάει στην Ελλάδα, ίσως έχετε δει μαγαζιά με μία επιγραφή, δηλαδή μία ταμπέλα που γράφει αρτοποιείο. Άρτος είναι μία πολύ παλιά λέξη που σημαίνει ψωμί. Δεν τη λέμε στην καθημερινή ζωή, αλλά ίσως την ακούσετε αν πάτε σε μία ελληνική ορθόδοξη εκκλησία. Έτσι, η λέξη αρτοποιείο είναι λίγο επίσημη και στην καθημερινή γλώσσα λέμε φούρνος. Όχι αυτός, αυτός. Και το άτομο που είναι αρτοποιός λέγεται συνήθως φουρνάρισα ή φούρναρης. Όμως ξεφεύγω από το θέμα. Η λέξη που περιγράφει αυτό που κάνω όταν ποιώ κάτι τελειώνει σε ποίηση. Όταν φτιάχνω έναν κλόνο, κάνω κλονοποίηση, δηλαδή κλονοποιώ. Ομαδοποίηση κάνω όταν βάζω πράγματα σε ομάδες, δηλαδή τα ομαδοποιώ. Όταν κάνω ελληνικό κάτι που πριν δεν ήταν ελληνικό, κάνω ελληνοποίηση, δηλαδή το ελληνοποιώ. Για παράδειγμα, όταν ο William γίνεται Γουλιέλμος, αυτό είναι μία ελληνοποίηση και μάλιστα κακή. Πολλές φορές, οι λέξεις που τελειώνουν σε ποίηση δείχνουν ότι κάτι αλλάζει σε κάτι άλλο, ενώ οι λέξεις που τελειώνουν σε ποιεία δείχνουν ότι κάτι παράγεται και φτιάχνεται από την αρχή ως αποτέλεσμα μιας τέχνης ή μιας παραγωγικής διαδικασίας. Γι' αυτό και πολλές φορές σημαίνουν και τη βιομηχανία που παράγει κάτι. Να δύο παραδείγματα με τις λέξεις οδός και τσιμέντο. Οδοποιία είναι η βιομηχανία και η τέχνη της κατασκευής δρόμων. Οδοποίηση είναι όταν κάτι που πριν δεν ήταν δρόμος, αλλάζει και γίνεται δρόμος. Για παράδειγμα, ένα ποτάμι. Τσιμεντοποιία είναι η βιομηχανία και η τέχνη της παρασκευής τσιμέντου. Τσιμεντοποίηση είναι αυτό που έγινε στην Αθήνα στα μισά του 20ου αιώνα. Αν μιλάτε αγγλικά, ένα άλλο παράδειγμα θα μπορούσε να είναι αυτό. Ίνος, στα αρχαία ελληνικά, σημαίνει κρασί και μπορούμε να πούμε ότι η ινοποιία στα αγγλικά είναι winemaking, ενώ η ινοποίηση είναι vinification. Κατά κάποιον τρόπο, η ινοποίηση είναι και αυτό που έκανε ο Ιησούς Χριστός στη βίβλο, σε μια ιστορία που έκανε το νερό κρασί. Δεν ξέρω αν γενικά στη ζωή του ήταν ινοποιός, όμως εκείνη τη μέρα ήταν σίγουρα μεγάλος ινοποιητής. Μεγάλος ινοποιητής. Οι λέξεις που τελειώνουν σε ποιητής σημαίνουν τον άνθρωπο ή το πράγμα που κάνει κάτι που τελειώνει σε ποίηση. Όταν κάνουμε υγρό κάτι που πριν δεν ήταν υγρό, κάνουμε υγροποίηση. Υγροποιητής είναι το μηχάνημα που υγροποιεί ή ο άνθρωπος που υγροποιεί αν είναι άνδρας. Αν είναι γυναίκα, τότε λέγεται υγροποιήτρια. Και όχι, υγροποιητής και υγροποιήτρια δεν είναι οι ποιητές που είναι υγροί. Ή μήπως είναι. Κάτι τελευταίο. Συχνά, μα όχι πάντα, μπορούμε να πούμε ότι κάτι που τελειώνει σε ποιός
κάνει κάτι που τελειώνει σε ποιεία. Και κάτι που τελειώνει σε ποιητής, κάνει κάτι που τελειώνει σε ποίηση. Και αν το σκεφτείτε, αυτό είναι κάπως ποιητικό. Ωραία, εντάξει, σταυρώστε με, ήθελα να το πω. Τώρα ίσως ρωτάτε, είναι χρήσιμο να μάθω όλα αυτά τα πράγματα? Ξεκάθαρα όχι. Το μόνο σίγουρο είναι ότι κανένας δεν ζήτησε όλο αυτό το ετυμολογικό παραλήρημα. Αλλά να σας πω κάτι, δεν ζητάω συγγνώμη. Καλύτερα να το συνηθίσετε. Είμαι ο Γιώργος και μέχρι την επόμενη φορά ας κάνουμε τα ελληνικά λίγο πιο δύσκολα.